Έχουμε κοντά μας, κυρίες και κύριοι, τον κύριο Καρακίτσο, ένα απλό πολίτη του Παραποτάμου, του Δήμου Παραποτάμου. Ο κύριος Καρακίτσος σήμερα μας κατήγγειλε ένα πολύ σοβαρό, θα λέγαμε, γεγονός. Το δημοτικό σχολείο του Παραποτάμου λειτουργεί με κάποιες ελλείψεις. Να ξεκινήσουμε διαφορετικά. Από πότε λειτουργεί αυτό το σχολείο, από φέτος? Από φέτος το Σεπτέμβριο, 19 ή 10 Σεπτέμβριο, με τη θυμάμαι. νέα σχολική χρονιά, έτσι. Ναι. Ποιες είναι οι ελλείψεις? Γιατί όπως μας δηλώσατε πριν στην καταγγελία μας κάνατε, υπάρχουν κάποιες ελλείψεις. Ποιες είναι αυτές οι ελλείψεις που παρουσιάζονται στο Καταρχήν σχολείο? ξεκίνησε το σχολείο χωρίς τρανία και από ό,τι άκουσα, 3-4 ημέρες στις αρχικές δεν υπήρχε θρανείο. Να καθίσει τα παιδιά. Δεν υπήρχε πίνακας μέχρι και προχθές. Βάλαν δύο πίνακες εχθές ή προχθές. Μάλιστα. Λοιπόν, θρανία τρέξανε στον Άγιο Γεώργιο που έχουν μία αποθήκη και πήρανε, βάλανε για τα παιδιά. Και τι, οι άλλες ελλείψεις? Άλλες Ρεύμα ελλείψεις, υπήρχε? Δεν υπήρχε ρεύμα. Μέσα εργάζονται τώρα τα συνεργεία με κίνδυνο να χτυπήσουν τα παιδιά και γίνεται ο χαμός στην αίθουσα, σε μια μεγάλη κεντρική αίθουσα που υπάρχει μέσα στο σχολείο. Υπάρχει κίνδυνο δηλαδή να πάει κάποιο παιδί να χτυπήσει. Μετά δεν υπάρχει νερό. Νερό παίρνουν τα παιδιά από το... Υπάρχει νερό φυσικά, αλλά δεν πίνεται το νερό αυτό γιατί δεν ξέρω τι έγινε. Ίσως είναι επειδή είναι καινούριο σωληνός. Είναι καινούριο σωληνός. Θα έπρεπε κάποιον να μεριμνήσουν, να τρέξει το νερό, ώστε να είναι πόσιμο, να γίνει πόσιμο. Την απόφαση αυτή για μεταφορά του σχολείου, ναι, από το παλιό, στο οποίο ήταν μέχρι την προηγούμενη σχολική χρονιά, στο καινούργιο που πήγαμε τώρα, τα παιδιά που πήγανε. Ποιος την έχει πάρει αυτή την απόφαση? Το Δημοτικό Συμβούλιο του Παραποτάμου, ποιος? Πιθανόν το Δημοτικό Συμβούλιο Παραποτάμου, όπως αυτό είναι και υπεύθυνο. Όταν επισκεφθήκαμε σήμερα το πρώτο σχολείο, μας είπε κάποια δασκάλα ότι δεν υπάρχει πρόβλημα, λέει, και με την ανοχή των τεχνητών, τα παιδιά μπορούν να κάνουν μάθημα και να κυκλοφορούν στους διαδρόμους ελεύθερα. Δηλαδή αυτή η ανοχή, όπως την είπε, μπορεί να... Γιατί από ό,τι είδαμε, οι τεχνίτες έχουν κάποιες μπαλαντές απλωμένες, ναι, που κουβαλάνε ρεύμα δεν ξέρω από πού, διάφορα μηχανήματα. Αυτά μπορούν να αποτελέσουν πιθανή αιτία κάποιου ατυχήματος στα παιδάκια? Βεβαίως, πώς δεν μπορεί. Μεγάλο κίνδυνο. Μάλιστα. Τι άλλους κινδύνους από την έλλειψη ρεύματος, η οποία επιφέρει... Είναι η θερμοκρασία. Θερμοκρασία δεν υπάρχει θέρμανση. Για μικρά παιδάκια δεν υπάρχει θέρμανση. Δεν υπάρχει φως. Υπήρχαν κάποια κρούσματα, κάποιο παιδάκι να ρώτησε? Έχουν, ναι, έχουν. Συγκεκριμένα του κουνιάδου μου η κόρη, η οποία ήταν 3 μέρες άρρωστη. Από κρύο. Μάλιστα. Και εγώ στο καφενείο άκουσα προχθές το βράδυ ότι δεν υπήρχε ρεύμα, δεν το ήξερα αυτό το πράγμα. Και άκουσα προχθές το βράδυ στο καφενείο και το κατήγγειλε χθες. Γενικότερα η άποψη των πολιτών του Δήμου Παραποτάμου για την ενέργεια αυτή να μεταφερθεί το σχολείο έτσι εσπεσμένα, θα λέγαμε, ποια είναι? Δηλαδή είναι θετική η γνώμη? Καταρχήν δεν έπρεπε να κατεδαφιστεί το παλιό το κτίριο, το οποίο... Θα έρθουμε σε αυτό το θέμα, αλλά μιλάμε τώρα συγκεκριμένα. Ναι. Πώς βλέπω ο κόσμος τη μεταφορά αυτή, τη λειτουργία αυτού του σχολείου με αυτές τις σοβαρές ελλείψεις? Πολύ κακή. Πολύ κακή. Μάλιστα. Κατά τη γνώμη σας, γιατί έγινε αυτή η βεβαιασμένη ενέργεια να μεταφερθεί το σχολείο? Για λόγους σκοπιμότητας, πολιτικούς λόγους, να μην το πω, γιατί θα έπρεπε να κάνουν εγγένεια στο ΚΑΠΗ, το οποίο χτίστηκε το 1972. Θα έπρεπε να κάνουν εγγένεια σε αυτό το κτίριο ότι φτιάξανε ΚΑΠΗ, ενώ πρώτα υπήρχε το νηπιαγωγείο. Το οποίο νηπιαγωγείο πήγαιναν τα παιδιά, υπήρχε θέρμανση, υπήρχε νερό, υπήρχε τα πάντα. Βιαστήκαν αυτοί τώρα για να προβάλλουν, δεν ξέρω κι εγώ τι. Εν ώψη εκλογών. Κάτι τέτοιο πιθανό, κατά 100% εν ώψη εκλογών, για να προβάλλουν ότι να κατεδαφίσανε το παλιό το κτίριο, φτιάξανε μουσείο, το μισό το κτίριο το παλαιό, είναι πετρόκτιστο από το 1932 από ό,τι γνωρίζω. Λοιπόν, αυτό λένε ότι θα τα φτιάξουν μουσείο. Φτιάξαν την πλατεία. Πάνε να φτιάξουν μια πλατεία η οποία αυτή τη στιγμή δεν έπρεπε να έχει αρχίσει, γιατί δεν είχε τελειώσει το κτίριο πάνω. Δηλαδή, με λίγα λόγια, υπάρχει ένας κακός προγραμματισμός. Κακός προγραμματισμός, ναι. Μας είπατε πριν ότι στο παλιό δημοτικό σχολείο θα φτιάχνανε μουσείο. Κατεδαφίσαν μέρος του δηλαδή. Μέρος του δηλαδή, ναι, για να φτιάξουν μουσείο στο υπόλοιπο το κτίριο. Μάλιστα. Ευχόμαστε να γίνει μουσείο στο Δήμο Παραποτάμου, γιατί στην Οικουμενίτσα το ακούμε χρόνια, κυρίες και κύριοι, και μουσείο δεν βλέπουμε. Ελπίζουμε να γίνει στο Παραποτάμου. Κανείς δεν αντιλέγει, αλλά πρώτα όμως θα έπρεπε να χτιστεί, να τελειώσει το χτίριο, να μπει το ρεύμα, να μπει το καλοριφέρ,
τα νερά όλα αυτά κανονικά, να μην υπάρχει συνεργείο μέσα, γιατί υπάρχει ο κίνδυνος αυτή τη στιγμή ένα παιδάκι να τραυματιστεί. Και από ό,τι είδατε, δεν ξέρω αν το προσέξατε, κουβαλάγανε φορητά καλοριφέρ. Αλλά με τι ρεύμα θα λειτουργήσαν αυτό το φορητό καλοριφέρ, και εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Από τα σπίτια τους. Δεν, το είδατε κι εσείς φυσικά. Κόψε λίγο, Βαγγέλη. Έχετε απευθύνσει σε κάποιον άλλο? Yeah. Έχετε απευθύνσει σε κάποιον άλλο? Δεν μας διαβάζετε. Όχι, μία, θα τα κόψω. Yeah. Έχεις απευθύνσει σε κάποιον άλλον παράγοντα? Όχι. Να κάνεις κάποια διαμαρτυρία, έτσι? Όχι, πρόκειται στο βράδυ το όμα, δεν είχε... Μάλιστα. Εχθές το βράδυ το όμα, θα σου πω. Μάλιστα. Πώς άλλη τα πήγε, Βαγγέλη, για δες λίγο. Εν τω μεταξύ θα δείξουμε και πλάνα, κάπου θα κόβουμε. Θα πούμε από πάντα πλάνα, σε αυτά που λέτε. Άλλη. Ό,τι πλάνα πούμε. Θα κάνετε ένα κλείσιμο? Ναι, θα κάνω ένα κλείσιμο. Κάνω μια ερώτηση. Τι λύση προτείνει τώρα? Τώρα ναι. Γίνεται αυτό. Ναι, το πράγμα, ναι, αυτό θα... Ναι, θέλω για να μπορούσα να κλείσω ομαλά. Κύριε Καρακέτσο, με δεδομένη αυτή την κατάσταση. Ναι. Ποια λύση προτείνετε, πώς βλέπετε να υπάρχει κάποια λύση στο θέμα? Τα παιδιά τους στο σπίτι τους, μόλις τελειώσει το κτίριο, να πάνε να κάνουν κάποιο άλλο οίκημα, κάπου. Δηλαδή, δεν θα ήταν καλύτερο να επισπευθούν, να επισπεύονταν οι εργασίες? Οι εργασίες δεν μπορούν να επισπευθούν, γιατί πώς θα επισπευθούν? Μπορεί τώρα οι ηλεκτρολόγοι να τρέξουν να δουλεύουν 10 άτομα μαζί, δεν μπορούν. Μάλιστα. Μπορεί τώρα να φτιάξουν αυτά τα πράγματα, δεν μπορούν να τα φτιάξουν. Πώς θα τα φτιάξουν? Τι να επισπευθούν? Αυτό έπρεπε να έχει γίνει από τον Ιούλιο μέχρι και τον Σεπτέμβριο. Μάλιστα. Ή να αφήσουν το κτίριο να τελειώσουν πρώτα τα ηλεκτρικά, να τελειώσουν το ρεύμα, το καλοριφέρ. Γιατί το καλοριφέρ, από ό,τι γνωρίζω, τουλάχιστον θέλει ένα μήνα να τοποθετηθεί. Μάλιστα. Τι λύση, τώρα τι λύση, δεν έπρεπε να ξεκινήσουν καθόλου. Δεν έπρεπε να ξεκινήσουν καθόλου. Δεν έπρεπε να ξεκινήσουν καθόλου. Όπως μας αναφέρατε πριν, ναι, ότι για λόγους πολιτικής σκοπιμότητας, ναι, δηλαδή. Δηλαδή, απλούστατα να πούνε ότι φτιάξαμε την πλατεία, φτιάξαμε το μουσείο, φτιάξαμε το σχολείο, ναι, φτιάξαμε τα καπί. Μάλιστα. Κύριε Καραγκέτσο, σας ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι, η καταγγελία μας παρουσιάστηκε ακριβώς όπως την ακούσατε και τον κύριο Καραγκέτσο. Ελπίζουμε να βγάλετε τα συμπεράσματά σας.